Φίλες και φίλοι, ακροάτριες και ακροατές, στην Ελλάδα, στην Κύπρο, στην Κωνσταντινούπολη, στα παράλια του Πόντου, στην Ύβρο, στην Τένεδο, στην Βόρεια Ήπειρο, στην Ανατολική Ουκρανία, στη Μεγάλη Ελλάδα, σε όλες τις χώρες της Μέσης Ανατολής και ειδικά στους εμπερίστατους αδελφούς Έλληνες και Ελληνοορθόδοξους στην Συρία, αλλά και σε αυτούς που έλκουν την καταγωγή τους από τους Ασσύριους, πολίτες μιας ευρύτερης περιοχής, σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου. Είστε συντονισμένοι στη Φωνή της Ελλάδας, στο παγκόσμιο ραδιόφωνο της ΕΡΤ, που με τη συνδρομή της τεχνολογίας είναι η γέφυρα που ενώνει τους Έλληνες και τους φιλέλληνες όπου γης με την Αθήνα. Ο κύριος Παναγιώτης Ιατρίδης, που ρυθμίζει την ποιότητα του ήχου που φτάνει στους δέκτες σας, και ο Θανάσης Χούπης, που είναι στο μικρόφωνο της εκπομπής Έλληνες Παντού, σας καλωσορίζουμε όλες και όλους, και ειδικά στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, τον εκλεκτό καλεσμένο της σημερινής εκπομπής, που είναι ο κύριος Κυριάκος Μπατσάρας. Είναι ο πρόεδρος των Ασσυρίων που ζουν στην Ελλάδα, τον οποίο ευχαριστώ θερμά για την ανταπόκριση του στο κάλεσμά μας να συζητήσουμε για τους Ασσύριους της Ελλάδας και γενικότερα για τους Ασσύριους και την εμπολής άγνωστη γενοκτονία τους. Δεν ξέρω αν έχει φιλοξενηθεί άλλη φορά η συγκεκριμένη συλλογικότητα που διαβεί στην Ελλάδα, και εννοώ για τους Ασσύριους που ζουν στην Ελλάδα, αλλά θεωρώ μεγάλη τιμή το γεγονός ότι από τούτο το βήμα σήμερα θα φιλοξενήσουμε και τη συγκεκριμένη συλλογικότητα στο πρόσωπο του κυρίου Κυριάκου Μπατσάρα. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά, καλωσορίσατε στην ΕΡΤ, στη Φωνή της Ελλάδας και στην εκπομπή Έλληνες Παντού. Αληθώς ο Κύριος, η Ανάστασή Του να σας δίνει δύναμη και να κάνετε πετυχημένες εκπομπές, ώστε να φτάνει η φωνή μας σε όλο τον κόσμο μέσω της τεχνολογίας, όπως προείπατε. Αγαπητέ μου κύριε Μπατσάρα, θέλω να βοηθήσουμε έτσι να πάμε βήμα-βήμα σε κάποια σημεία τα οποία θα διαφωτίσουν τις ακροάτριες και τους ακροατές μας σε όλο τον κόσμο. Οι Ασσύριοι είναι μια φυλή η οποία ζούσε πού, θα μας πείτε, μέχρι πότε και έκτοτε ποια είναι η τύχη της? Οι Ασσύριοι είναι αυτόχθονες στη Μεσοποταμία. Μάλιστα. Είναι ένας λαός που γεννήθηκε, όπως λένε και τα μνημεία, περίπου 6.775 χρόνια. Αυτό είναι ένα νούμερο ενδεικτικό. Και κυρίως για να φαίνεται η ιστορία ενός λαού, υπερβολικό ίσως. Τα μνημεία όμως που κοσμούν αυτή τη στιγμή, τα μουσεία όλου του κόσμου, είναι γύρω στους 4.500 με 5.000 ή 5.200 χρόνια π.Χ. Δείχνουν αυτό. Αλλά από σήμερα τεκμηριωμένα μνημεία που βρίσκονται και στην Νινεβή, η οποία ήταν η πρώτη πρωτεύουσα της πρώτης αυτοκρατορίας στον κόσμο, της Ασσυριακής, δείχνουν να είναι 4.500 χρόνια είναι αυτά τα μνημεία. Περίπου 2.500 χρόνια, 2.750 π.Χ. Μάλιστα. Στην Ελλάδα Πριν φτάσουμε στην Ελλάδα, όλα μάλιστα. αυτά σε κάποιες περιοχές εκεί της Μεσοποταμίας, σε μία χρονική στιγμή, και μιλάμε για την δεύτερη δεκαετία του 20ου αιώνα, πάβουν να υπάρχουν. Εκεί γύρω στα 1915 βιώνουν και οι Ασσύριοι, οι πρόγονοί σας, μια οργανωμένη εγκληματική προσπάθεια η οποία καταλήγει στην γενοκτονία των Ασσυρίων και γενικότερα στην συνέχεια σε μια τεράστια μεγάλη περιπέτεια, αυτοί που επέζησαν να βρεθούν σε χώρους όπου δεν κινδυνεύουν. Θέλω να μας τα πείτε αυτά για το 2015. Μάλιστα. Η γενοκτονία
έχει ήδη η πρώτη φάση, η πρώτη γενοκτονία των Ασσυρίων έχει ξεκινήσει ήδη από το 1884 με τα δείγματα που έδειχναν οι Τούρκοι, οι οποίοι τι κάνανε, πήρανε σχέδια από τους Γερμανούς και εφαρμόσαν, και όπου δεν τα φέρνανε πέρα, δεν τα βγάζανε πέρα, γιατί υπήρχε και αντίσταση, δεν παραδεινόντουσαν οι λαοί οι γενοκτονημένοι αμαχητοί, τα έδιναν εργολαβία στους Κούρδους. Τα περισσότερα συριακά χωριά τα έχουν κατασφάξει, τα έχουν λαιλατήσει οι Κούρδοι, οι Τσέτες. Οι Τσέτες ήταν Κούρδοι. Αυτό είναι όλο. Η πρώτη φάση λοιπόν ξεκινά το 1884, κορυφώνεται το 1915 και τελειώνει η πρώτη της φάση το 1923. Έχουμε και μια δεύτερη φάση, δεύτερη μορφή γενοκτονίας το 1933. Αυτή η γενοκτονία που υπέστημεν ήταν από τους Άραβες, μαζί με τους Κούρδους σε αυτή τη φάση. Και μετά ερχόμαστε μετά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τη δεκαετία του 70, γενοκτονηθήκαμε από το Λίβανο, εκεί που γίνεται τότε ο εμφύλιος στο Λίβανο, γιατί κυνηγήσαν τους χριστιανούς. Σε αυτό το σημείο να σας αναφέρω ότι οι Ασσύριοι ασπάστηκαν τον χριστιανισμό από το 1933. Ιδρυτής της Ασσυριακής Εκκλησίας είναι ο Απόστολος Θωμάς, ο οποίος και είναι ο προστάτης του Σωματείου της Πανελλήνιας Ένωσης Ασσυρίων που βρίσκεται στην Ελλάδα. Από το 1922 βρισκόμαστε στην Ελλάδα και το 1923 δημιουργήθηκε το Σωματείο των Ασσυρίων, το οποίο το 1934 αναγνωρίστηκε από το ελληνικό κράτος. Όπως καταλαβαίνετε έχουμε ένα πανάρχαιο σωματείο αναγνωρισμένο από το ελληνικό κράτος. Μάλιστα. Ήταν ένα πανάρχαιο σωματείο το οποίο πορεύεται μαζί με άλλους γενοκτονημένους στην ίδια περιοχή. Να τελειώσω μόνο για το θέμα της γενοκτονίας, μια και αναφερθήκαμε. Βεβαίως. Ερχόμαστε στη δεκαετία του 80. Εκεί είναι ο πόλεμος μεταξύ Ιράν-Ιράκ. Εκεί έχουμε εμείς ήδη από τις αρχές του 20ου αιώνα στην Περσία μόνο γύρω στο 1 εκατομμύριο κόσμο. Σε αυτό το πόλεμο συναντήθηκαν οι μεν Ασσύριοι που ήταν κάτοικοι Ιράκ και υπερασπιζόντουσαν το Ιράκ σε μάχες και σε πολέμους με τους άλλους Ασσύριους που ήταν στην Περσία και ήταν αντίπαλοι Ιράν-Ιράκ, Περσία-Ιράν-Ιράκ. Και βρέθηκαν εδώ στα γραφεία του Σωματείου να περιγράφουν μάχες τις οποίες ο μεν Ασσύριος ήταν από την Περσία και υπερασπιζόταν τον Αγιατολάχ, ο δε Ασσύριος από το Ιράκ υπερασπιζόταν το Χουσέιν. Στην ουσία δεν υπερασπιζόντουσαν τίποτα. Ήταν υποχρεωμένοι, αφού ήταν ως πολίτες των χωρών αυτών, να ενταχθούν σε κάποιον πόλεμο που δεν τους εξυπηρετούσε, ούτε ενδιαφερόταν να εξυπηρετήσει τα προβλήματα των Ασσυρίων και της ασσυριακής κοινότητας και του ασσυριακού έθνους. Τελειώνουμε από εκεί, έρχεται ο πρώτος βομβαρδισμός στη δεκαετία του 1990, ο πρώτος βομβαρδισμός του Ιράκ. Σταματάει από εκεί, έρχεται μετά με το Κουβέιτ. Σταματάνε από εκεί, έρχεται ο δεύτερος βομβαρδισμός στις αρχές του 21ου αιώνα, η δεκαετία του 2000. Και τελευταία έρχεται μετά το 2010 ο πόλεμος και η διάλυση της Συρίας. Γιατί το αναφέρω αυτό? Γιατί κατά όλες αυτές τις χρονικές περιόδους που σας ανέφερα, δεν είναι μόνο ότι το ασσυριακός λαός υπέστη τη γενοκτονία. Έχουμε και προσέλευση Ασσυρίων στην Ελλάδα από αυτές τις δεκαετίες. Μέχρι πριν από λίγο καιρό οι Ασσύριοι στην Ελλάδα ήταν περίπου 50.000. Σήμερα είμαστε γύρω στις 10. Γιατί πήρανε προσκλήσεις από συγγενείς τους που βρίσκονται στο εξωτερικό. Αυτή τη στιγμή οι Ασσύριοι σε όλο τον κόσμο είναι λίγο παραπάνω ή κοντά στα 4.500.000. Έχουμε περίπου 1 εκατομμύριο στην Αμερική, στην Ήπειρο Αμερική, ενώ Αμερική και Καναδά. Το ίδιο περίπου σε όλη την Ευρώπη.
Έχουμε μέχρι και στη Ρωσία. Έχουμε στην Ινδία Ασσύριους οι οποίοι έχουν ασπαστεί από τότε που ίδρυσε ο Απόστολος Θωμάς την εκκλησία, τη χριστιανική εκκλησία, με το τυπικό, και υπάρχει μοναστήρι που αναγράφεται, που επικοινωνούμε και αλληλογραφούμε στην αραμαϊκή γλώσσα, γιατί η γλώσσα η ασσυριακή είναι η αραμαϊκή, η γλώσσα του Χριστού. Βλέπετε, σας τα αναφέρω όλα αυτά γιατί το ένα έρχεται και κουμπώνει με το άλλο. Είναι αλληλένδετα. Δεν είναι κάτι χώρια. Άρα λοιπόν σήμερα έχουμε στην Ελλάδα Ασσύριους από το Ιράκ, από το Λίβανο, από τη Συρία, από την Ιορδανία, από τη Ρωσία, από την Περσία. Οι περισσότεροι πέρασαν από εδώ, έφυγαν στο εξωτερικό, είτε γιατί πήγαν ως νόμιμοι μετανάστες, είτε γιατί πήραν πρόσκληση από τους συγγενείς τους σε κάποια προγράμματα που είχε ο ΙΕ για την επανασύνδεση των οικογενειών, γιατί ήταν διαλυμένες οι οικογένειες αυτές. Μάλιστα. Και έτσι είμαστε περίπου στην Ελλάδα από τους πρώτους Ασσύριους που ήρθαν στον 20ο αιώνα. Είμαστε σήμερα γύρω στις 10, έχουμε την 5η γενιά. Οι Ασσύριοι σε όλη την Ελλάδα είναι γύρω στις 10.000. Μάλιστα. Όταν έπεσε το τείχος και έπεσε το σοβιετικό καθεστώς το 1991-92, από το 1993 και μετά έχουμε προσέλευση Ασσυρίων που έχουν έρθει από την πρώην Σοβιετική Ένωση. Μάλιστα. Και οι περισσότεροι βρίσκονται στη Θεσσαλονίκη. Όπως καταλαβαίνετε, είμαστε απλωμένοι σε όλη τη χώρα. Κυρίες και κύριοι, συνομιλούμε με τον κύριο Κυριάκο Μπατσάρα, τον πρόεδρο των Ασσυρίων που ζουν στην Ελλάδα, και όπως αντιλαμβάνεστε σχεδόν όλα από αυτά στα οποία αναφέρθηκε είναι άγνωστα για τον μέσο Έλληνα πολίτη, και ο καθής μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του για τη συγκεκριμένη άγνοια, τα συμπεράσματά του τα οποία έχουν να κάνουν με τον τρόπο με τον οποίο δεν προβάλλεται η συγκεκριμένη πτυχή της ιστορίας για κάποιους ανθρώπους της διπλανής πόρτας. Προσωπικά θα σας πω ότι πέραν της γνώσης, έτσι νεφελώδους γνώσης ότι υπάρχουν και ότι δρούν στην Ελλάδα, η πρώτη φορά που έκπληκτος είδα μια δημόσια μαρτυρία ήταν όταν αντίκρισα ένα άγαλμα που υπάρχει εκεί στο Εγάλεο έξω από έναν ιερό ναό, και έμαθα από πολίτες της περιοχής ότι υπάρχουν γραφεία, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι δραστήριοι. Θέλω να σας ρωτήσω, αγαπητέ μου κύριε Κυριάκο Μπατσάρα, κύριε πρόεδρε των Ασσυρίων που ζουν στην Ελλάδα, αν από την πρώτη γενοκτονία, από τα 1884 και μετά, οι Ασσύριοι που σκόρπισαν σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου, ή τέλος πάντων στην ευρύτερη περιοχή από αυτήν της Μεσοποταμίας όπου κατοικούσαν από την αρχαιότητα, κινήθηκαν στην κατεύθυνση πρώτα να καταγγείλουν την γενοκτονία, και δεύτερον... Δεν μπορώ, έχω δουλειά τώρα, δεν μπορώ. Δεν σας... τώρα προφανώς, συνεχίστε. Ναι. Αν ξεκίνησαν κάποια προσπάθεια να αναγνωριστεί η γενοκτονία από την μια μεριά και από την άλλη μεριά να επιστρέψουν και στα πάτρια εδάφη. Έχουν γίνει πολλές προσπάθειες ανά τον κόσμο. Έχουν αναγνωριστεί η γενοκτονία των Ασσυρίων από 25 χώρες. Μάλιστα. Από οργανισμούς, μελετητές. Εμείς εδώ τι έχουμε πετύχει? Έχουμε πετύχει, αφού αγκαλιαστήκαμε από το ελληνικό κράτος όταν ήρθαμε εδώ το 1922, μετά από ένα αιματηρό οδηπορικό, οι πρώτοι Ασσύριοι που βρίσκονται εδώ σήμερα έχουν την 5η γενιά τους το 1922. Φεύγοντας το 1914 από τη Μοσούλη. Ακόμα και σήμερα η Μοσούλη είναι το κέντρο
που παράγει το καλύτερο ποιοτικό πετρέλαιο και με το χαμηλότερο κόστος εξόρυξης. Έρχεται περίπου 0,80 του δολαρίου, 1 ευρώ κοστίζει περίπου η εξόρυξη το βαρέλι στη Μοσούλη. Εκεί που σήμερα την έχουν καταλάβει οι Κούρδοι και λέει ότι εκεί χτίσανε το Κουρδιστάν. Πάνω στα κόκαλα των προγόνων μας και στα μνημεία του πολιτισμού του Ασσυριακού έχουν έρθει εκεί με την ανοχή βέβαια και με την υποστήριξη των Αμερικανών εκεί. Αλλά η British Petroleum BP, η μεγαλύτερη πετρελαϊκή, ακόμα και σήμερα παραμένει η μεγαλύτερη πετρελαϊκή στη Μοσούλη. Μετά από ένα οδηπορικό λοιπόν που φύγαμε το 1914, βρεθήκαμε οδικός περνώντας από την Περσία, βρεθήκαμε στην Τσαρική Ρωσία. Πετυχαίνουμε την Επανάσταση του 1917 και το 1922, αφού είχαμε συναντηθεί και με το ελληνικό στοιχείο στην τότε τσαρική και σοβιετική μετέπειτα Ρωσία, στο λιμάνι Νοβοροσίσκι, και βρεθήκαμε μέσα σε καράβι, αφού πληρώσαμε το ειστήριο με μια χρυσή λίρα, και μιλώ στον πληθυντικό, εννοώ την οικογένεια, γύρω στις 700 οικογένειες που είχαν έρθει, από άλλοι λένε 1000, άλλοι 700, μια χρυσή λίρα Αγγλίας για κάθε οικογένεια. Προσέξτε, και μετακομίσαμε, γιατί θεωρούμεθα ως ξένοι και κυνηγημένοι, και πληρώναμε για τη μετακόμιση μας. Δεν ήμασταν πρόσφυγες. Εκεί θα έπρεπε να προστατευτούμε ως πρόσφυγες. Παρ' όλα αυτά πληρώσαμε. Περάσαμε από τα στενά, περάσαμε από την Τουρκία, δεν μας δέχτηκε αυτή γιατί ήμασταν χριστιανοί. Ερχόμενοι στην Ελλάδα που μας δέχτηκε, προέκυψε το εξής. Έχει πέσει λοιμός και γίνεται στο λιμάνι του Πειραιά, είναι απαγορευτικό. Και κάνουμε το σταθμό μας και συναντιόμαστε στη Μακρόνισσο μαζί με τους Πόντιους. Εκεί πέρσι εγκαινιάσαμε τα αποκαλυπτήρια ενός μνημείου για τους κοινούς μας νεκρούς με τους Έλληνες. Είναι άλλο ένα στοιχείο που οι Ασσύριοι με τους Έλληνες ανταμώνουν. Εκεί λοιπόν τιμήσαμε και αυτούς που ήρθανε και μας στηρίξανε. Τη Lovejoy με όλο της το επιτελείο, είναι Αμερικανίδες γιατρίνες και νοσοκόμες που ήρθαν και μας στηρίξανε εκεί. Και αφού εκεί πεθαίναμε κάθε μέρα 8 με 9 άτομα, φύγαμε και βρεθήκαμε τότε η Μακρόνισσος λειτουργούσε ως λιμοκαθαρτήριο. Φεύγουμε και ερχόμαστε στο επόμενο λιμοκαθαρτήριο, στον Άγιο Γιώργη. Υπήρχε ένα νησί, σήμερα δεν φαίνεται ως νησί, γιατί ήρθε ο ναύσταθμος της Σαλαμίνος, που είναι από το πέραμα απέναντι στη Σαλαμίνα, και το ένωσε αυτό και φαίνεται ως συνέχεια της Σαλαμίνας. Εκεί όμως υπάρχουν, όποιος ταξιδέψει για τη Σαλαμίνα από το πέραμα, θα δει στο δεξί του χέρι πηγαίνοντας για τη Σαλαμίνα τα εγκαταλελειμμένα ακτήρια που λείπουν οι σκεπές. Εκεί λοιπόν περιθαψήκαμε. Όσοι σωθήκαμε από εκεί, για τους παππούδες μου μιλώ πάντα, βρηθήκανε στον Πόρο, στην Αίγινα, στην Καλαμάτα, το σταθμό Λαρίσης, στο Μοσχάτο και στο Ιγάλο. Αυτή ήταν η πορεία. Το επόμενο κομμάτι, το οποίο έφυγε την ίδια χρονική περίοδο, έφυγε από το σημερινό Ιράκ νότια, πήγε στη Λατάκια, στη Συρία, πήρε το καράβι και πήγε στην Κύπρο. Κατεβήκαν εκεί πολλοί που υπάρχουν ακόμα και σήμερα Ασσύριοι στην Κύπρο, και φεύγοντας από εκεί κατέληξε στο Λαύριο. Αυτό ήταν το άλλο. Την ίδια χρονική περίοδο, με κάτι μήνες διαφορά. Αυτοί βρεθήκαν εκεί, έπιασαν, γιατί ήταν καλοί μαστόροι χτίστες και τουβλάδες, καλοί πετράδες. Τεχνική την ξέρανε πολύ καλά από το Ιράκ. Βρέθηκαν εκεί γιατί δουλέψαν στις γαλαρίες που δούλευαν τα μεταλλεία του Λαυρίου. Τους είχαν ανάγκη. Μόλις έκλεισαν τα μεταλλεία του Λαυρίου, μετακόμισαν και πήγανε στο Άργος, γιατί και εκεί πέρα βρήκανε δουλειά, επειδή υπήρχαν κεραμοποιεία τα οποία τους χρησιμοποιήσανε. Και έτσι λειτουργούν. Υπάρχουν σήμερα οι απόγονοί τους στο Λαύριο, στο Ναύπλιο. Όπως σας είπα λίγο πριν, είμαστε σκορπιοί σε όλη την Ελλάδα. Αυτό σε ό,τι έχει να κάνει το αιματηρό διπορικό. Σε όλη αυτή την περίοδο στηριχθήκαμε και μας αγκάλιασε, όπως με τα πενιχρά μέσα που είχε την εποχή εκείνη το ελληνικό κράτος, με κύριο στοιχείο
που ήρθαμε κοντά και αγκαλιαστήκαμε ήταν πρώτον ο πανάρχαιος πολιτισμός ο οποίος μας ένωνε και που σήμερα δεν είναι τυχαίο ότι σε όλα τα μουσεία του κόσμου τα ασσυριακά κυμήλια και μνημεία γειτονεύουν πάντα με τα ελληνικά. Είτε όταν τελειώνουν τα μνημεία των Ελλήνων αρχίζουν τα ασσυριακά, είτε όταν τελειώνουν τα ασσυριακά αρχίζουν τα ελληνικά. Πάντα γειτονεύουν. Και σε αυτό το σημείο να αναφέρω ένα γεγονός. Υπάρχει κάθε μέρα σε 5 μουσεία του κόσμου, και αυτό είναι της Νέας Υόρκης, του Λονδίνου, του Παρισιού, του Βερολίνου και της Μόσχας, πάνω από 100-120.000 κόσμος, αφού περιμένει γύρω στις 2,5 ώρες να επισκεφθεί αυτά τα μουσεία, να πληρώσει $18 στην Αμερική μέχρι πριν από λίγα χρόνια και €18 στην Ευρώπη για να ανταμώσει τα μνημεία των Ασσυρίων, των Ελλήνων και των Αιγυπτίων. Αυτό είναι άλλο ένα στοιχείο που έρχεται κοντά ο Ασσυριακός με τον ελληνικό λαό μέσω του πολιτισμού του. Άλλωστε η Μεσοποταμία την είχε επισκεφτεί και ο Πυθαγόρας φέρνοντας το Πυθαγόριο θεώρημα, όπως ο ίδιος είχε δηλώσει. Την είχε επισκεφθεί και ο Πλάτωνας. Ο Ηρόδοτος κάνει αναφορές για τον πανάρχαιο λαό των Ασσυρίων. Τα νεότερα λεξικά αναφέρονται για τους Ασσύριους. Δεν υπάρχει εγκυκλοπαίδεια στην Ελλάδα που να μην αναφέρεται για τους Ασσύριους και για τον πολιτισμό τους. Αυτά είναι τα στοιχεία που μας έφεραν ώστε οι νεότεροι η Ελλάδα να αγκαλιάσει τους Ασσύριους και εμείς από μόνοι μας να αυτοενταχθούμε. Και το θρησκευτικό στοιχείο έρχεται δεύτερο, αφού η γλώσσα που μιλάμε είναι η γλώσσα του Χριστού και ως χριστιανοί, πρώτοι χριστιανοί με το ανατολικό τυπικό, εμείς είμαστε ο μοναδικός λαός χριστιανικός που βρίσκεται στο μουσουλμανικό κόσμο, στον αραβικό κόσμο. Είμαστε μοναδικός. Γύρω-γύρω όλες οι χώρες είναι μουσουλμάνοι. Πλην μόνο εμείς που παλεύουμε εκεί ακόμα και σήμερα. Έχουμε και τα 2 πατριαρχία μας, και το Ορθόδοξο και το Λατινο καθολικό θα έλεγα. Δεν είναι καθολικό, είναι περισσότερο, έρχεται κοντά στην Ουνία. Ουνητικό, λοιπόν, έτσι, το ουνικό. Τα έχουμε, το ένα είναι στην Ερμπίλ και το άλλο είναι στη Βαγδάτη τα πατριαρχία μας. Γιατί παλεύουμε εκεί, όπως παλεύει στην Κωνσταντινούπολη η ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία να παραμείνει εκεί ζωντανή, γιατί εκεί είναι ο τόπος, εκεί είναι ο ελληνισμός. Έτσι και εμείς παλεύουμε στον τόπο μας να διατηρήσουμε την λειτουργία. Άλλωστε τη λειτουργία των πατριαρχείων μας. Άλλωστε το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο είναι στην αραμαϊκή γλώσσα. Είναι η γλώσσα που μιλάμε, γράφουμε και διαβάζουμε. Μάλιστα. Αυτά σε γενικές γραμμές και στη διάθεσή σας να απαντήσω σε ό,τι άλλο δεν έγινα κατανοητός και να επανέλθουμε. Είστε απόλυτα κατανοητός μέχρι τώρα. Αγαπητέ μου κύριε Πρόεδρε των Ασσυρίων που ζουν στην Ελλάδα, κύριε Κυριάκο Μπατσάρα, θα προσεγγίσουμε κάποια από αυτά τα πολλά που είπατε με καταιγιστικό ρυθμό. Θέλω πρώτα να σταθούμε σε ένα πολύ σημαντικό, σε ένα πολύ κομβικό σημείο. Αυτό το οποίο έχει να κάνει με την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ασσυρίων, όχι με την έννοια μονάχα της ιστορίας και της καταδίκης των γενοκτώνων, αλλά με την έννοια της διαμόρφωσης εκείνου του πλαισίου που δεν θα επιτρέψει κι άλλες γενοκτονίες. Είπατε για 25 χώρες και οργανισμούς, διάφορους μελετητές που μπαίνουν στην διαδικασία να αναγνωρίσουν, να προωθήσουν, να προβάλλουν την γενοκτονία των Ασσυρίων. Θέλω να γίνετε λίγο πιο συγκεκριμένος. Προς ποιες κατευθύνσεις έχετε κινηθεί, από πού υπήρξαν αναγνωρίσεις και εν πάση περιπτώσει πού επικεντρώνετε την δραστηριότητά σας, την οποία από ό,τι φρόντισα και έμαθα έχετε μπει στην διαδικασία να χτυπάτε όποια πόρτα υπάρχει, είτε κρατική, είτε διακρατική, είτε επιστημονική. Ναι.
Καταρχάς, για να πετύχουμε την αναγνώριση της γενοκτονίας, έχει φτιαχτεί ένας οργανισμός αμιγώς ασυριακός με το όνομα ΣΕΙΦΟ. Η έδρα του είναι στην Ελβετία. Αυτός ο οργανισμός μελετά, ερευνά και προβάλλει τα στοιχεία τα οποία έχουν καταγραφεί και καταγράφει αυτά τα στοιχεία, τα φέρνει στην επιφάνεια μέσα από τα ηλεκτρονικά μέσα διακίνησης, μέσα από το βίντεο, μέσα από ντοκουμέντα, από ταινίες, από DVD, με όλα τα ηλεκτρονικά μέσα, που μοναδικό στόχο και σκοπό έχει για την ανάδειξη της γενοκτονίας των Ασσυρίων. Έρχεται βέβαια και σε επαφή, γιατί εμείς, ας πούμε, ακόμα και σήμερα στην Αρμενία υπάρχουν χιλιάδες Ασσύριοι, την είχα επισκεφθεί πέρσι, και είναι μία από τις πρώτες χώρες που έχει αναγνωρίσει τη γενοκτονία των Ασσυρίων η Αρμενία. Και για να μου δίνετε άλλη μια φορά το βήμα να τους ευχαριστήσω και δημόσια για άλλη μια φορά. Λοιπόν, έχουμε ανταμώσει, όπως σας είπα λίγο πριν, συναντηθήκαμε στο Νοβοροσίσκι με τους Πόντιους, τους Έλληνες του Πόντιου που είχαν γενοκτονηθεί, και έχουμε κάνει στη Μακρόνισσο ένα κοινό μνημείο με πολύ μεγάλη στήριξη και αγκαλιά και από τον πρόεδρό της, τον Γιώργο τον Βαρθιμιάδη. Τον πρόεδρο της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Σωστά. Μας στήριξε εκεί πάρα πολύ και κάναμε μαζί εκείνο το μνημείο. Έχουμε λοιπόν ιδιαίτερο βάρος στο ΣΕΙΦΟ. Από εκεί ξεκινάνε όλα. ΣΕΙΦΟ σημαίνει ΣΕΠΑ στα αραμαϊκά. Το ΣΕΙΦΟ προκύπτει από εκεί, που ΣΕΠΑ σημαίνει σπαθί. Ήτανε το όπλο με το οποίο γενοκτονηθήκαμε. Με σπαθί έπαιρναν τα κεφάλια και τα έκαναν μπάλα για να παίζουν ποδόσφαιρο. Αυτό κάνανε και αυτό πετύχανε οι δυνάστες μας και οι γενοκτόνοι μας, αυτοί οι εγκληματίες. Από εκεί και πέρα απλώνεται και έρχομαι σε επαφή. Πολλές πολιτείες της Αμερικής έχουν κάνει αναγνώριση. Η Αυστραλία, οι αναφορές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ έχω επισκεφθεί 3 φορές το κοινοβούλιο στις Βρυξέλλες και έχω έρθει σε επαφή. Μέχρι την προηγούμενη περίοδο είχαμε Ασσύριο ευρωβουλευτή σουηδικής καταγωγής. Έχουμε οργανωμένη κοινότητα στη Σουηδία, όπως και στη Γερμανία. Είναι 2 μεγαλύτερες κοινότητες στην Ευρώπη. Στη Γαλλία έχουμε εξής μεγάλη κοινότητα. Στην Αγγλία προβάλλουν λοιπόν με έρευνες, με εκδόσεις βιβλίων, με ημερίδες, με συνέδρια. Φέτος έχουμε την τιμή στην Ελλάδα, και το θεωρώ πολύ μεγάλη τιμή, και είναι η μεγαλύτερη τιμή που έχει γίνει στους Ασσύριους στην Ελλάδα, να κάνει ένα συνέδριο με αφορμή τα 110 χρόνια από την γενοκτονία των Ασσυρίων ως κεντρική ημερομηνία, ως κεντρική ετήσια αναφορά. Έχουμε το 1915 μαζί με τους Αρμένιους, με διαφορετική ημερομηνία. Εμείς το τιμούμε 7 Αυγούστου. Μάλιστα. Οι Αρμένοι τιμήσαν την προηγούμενη εβδομάδα στις 24 Απριλίου. 24 Απριλίου κάθε χρόνο. Έχουμε λοιπόν και εμείς φέτος 110 χρόνια, και με αφορμή αυτό σας έλεγα τη μεγαλύτερη τιμή που δεχόμαστε από το ελληνικό κράτος, να κάνει το Υπουργείο Παιδείας ένα συνέδριο στο οποίο θα καλεστούν ειδικοί που έχουν κάνει έρευνες, καθηγητές πανεπιστημίων και ερευνητικών κέντρων και συλλογικοτήτων ασσυριακής καταγωγής και ελληνικής καταγωγής, οι οποίοι θα έρθουν στο συνέδριο αυτό, το οποίο θα γίνει στις 13 και στις 14 Ιουνίου, 13 και 14 Έκτου, στην Παλιά Βουλή, και αυτό θα γίνει υπό την αιγίδα, τη χρηματοδότηση, την προβολή, την προώθηση και την έκδοση βιβλίου αυτού του συνεδρίου. Από ό,τι καταλαβαίνετε, εξ ολοκλήρου από το Υπουργείο Παιδείας. Και μου δίνεται για πρώτη φορά το βήμα να ευχαριστήσουμε δημόσια το Υπουργείο Παιδείας και το ελληνικό κράτος. Μέσα από αυτούς υπάρχουν 2 συντελεστές βασικοί. Ο ένας είναι ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου, ο κύριος Καλατζής Γεώργιος, ο οποίος αυτός
ήταν και ο άνθρωπος που μας στήριξε και μας προώθησε το αίτημά μας να αναγνωριστεί η Ασσυριακή Εκκλησία στην Ελλάδα με τον νόμο του 2014. Εμείς το πετύχαμε το 2015 και μου δίνεται και άλλη μια φορά η ευκαιρία να το πω και δημόσια ένα τεράστιο ευχαριστώ σε αυτή την τεράστια προσωπικότητα, γιατί το σπουδαίο που είναι αυτός βρήκε εμάς και μας κάλεσε στο Υπουργείο για να πάρουμε την αναγνώριση και αυτού ιδέα είναι να γίνει το συνέδριο και είναι μεγαλύτερη τιμή από ό,τι καταλαβαίνετε για μια κοινότητα να δέχεται τέτοιο επίθεση αγάπης και σεβασμού, γιατί για επίθεση πρόκειται όταν μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα αναγνωρίζει την εκκλησία σου, έρχεται ο Πατριάρχης, τον εφιλοξενεί εδώ, γίνονται ημερίδες, φτιάχνεται ειδικό καταστατικό για την εκκλησία σου, οπότε η εκκλησία μας το έχουμε ανάγκη, αναβαθμίζεται και έρχεται σε επικοινωνία με το Πατριαρχείο στην Κωνσταντινούπολη, με την Αρχιεπισκοπή στην Ελλάδα και γίνονται πράγματα, έρχεται μετά να μας κάνει και αυτό το συνέδριο που θα είναι πλέον αυτό στα χέρια μας ως λάβαρο για να συνεχίσουμε να απαιτούμε την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ασσυρίων σε όλο τον κόσμο. Μάλιστα. Αγαπητέ μου κύριε Κυριάκο Μπατσάρα, θέλω να σταθούμε λίγο στο γεγονός ότι για μια ακόμη φορά στο διάβα των αιώνων εκεί η περιοχή, η κοιτίδα των Ασσυρίων, η Μεσοποταμία, είναι και πάλι σε κατάσταση κινούμενη Σάμου. Θέλω να σας ρωτήσω αν οι Ασσύριοι σε όλο τον κόσμο έχετε παραιτηθεί από την ιδέα της επιστροφής στα πατρογονικά εδάφη ή βλέποντας όλη αυτή την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί εκεί και υπό το βάρος, υπό την εντολή της φωνής των προγόνων σας, είστε σε μία διαδικασία να υπενθυμίζετε στους ισχυρούς του κόσμου ότι τούτος ο τόπος και τούτος ο λαός, ο δικός σας, ο Ασσυριακός, υπολείμματα του οποίου υπάρχουν και εκεί και σήμερα, κάνατε αναφορά στη Μοσούλη νωρίτερα, ότι θα έπρεπε κάποια στιγμή να αποκατασταθεί. Μάλιστα. Λοιπόν, εμείς δεν έχουμε εγκαταλείψει την ιδέα. Άλλωστε έχουν βρεθεί διάφορα προγράμματα μετά τις πανορθώσεις που γίνανε από τους βομβαρδισμούς, γιατί δεν έγινε πόλεμος, έτσι, δεν έγινε στο Ιράκ. Ήταν βομβαρδισμοί αμερικάνικα, νατοϊκά, εγγλέζικα αεροπλάνα βομβαρδίσανε. Εμείς άλλωστε πάντα οι μειονότητες, θα το ξέρετε κι εσείς ίσως, είναι αυτοί που την πληρώνουν πρώτοι. Τα περισσότερα θύματα τα έχουν οι μειονότητες. Θα σας πω κάτι. Πριν αρχίσουν οι πρώτοι βομβαρδισμοί σε όλο το Ιράκ ήμασταν γύρω στα 2,5 εκατομμύρια Ασσύριοι. Ίσως και παραπάνω, άλλοι λένε 2.800, άλλοι λένε 3 εκατομμύρια. Εγώ πιάνω το ελάχιστο, τα 2,5. Σήμερα δεν είμαστε ούτε 400.000. Τα υπόλοιπα 2 εκατομμύρια που πήγανε. Ένα αντίστοιχο ερώτημα έκανε ένας Τούρκος βουλευτής στις ημέρες μας. Το είδαμε. Ερωτώντας, το είδατε, αυτός είναι Ασσύριος. Ακριβώς. Έτσι. Ο οποίος πήρε το λόγο σε ένα εχθρικό κλίμα. Έτσι. Σε μια εχθρική αίθουσα. Πήρε το λόγο και είπε αλήθειες. Και πραγματικά θαυμάσαμε το θάρρος και την αποφασιστικότητα με την οποία... Γιατί ποιος ξέρει τι θα τραβήξει από εδώ και πέρα ο άνθρωπος. Δεν διασφαλίζεται η ακεραιότητά του επειδή είναι βουλευτής, δεν λειτουργούν. Στο Μιντιάτι υπάρχει υπάρχει το μοναστήρι του Μαρ Γκάμπριελ. Αφού είδατε το μνημείο μας, θα είδατε από τη μία πλευρά έχουμε τη θύρα του μοναστεριού του Μαρ Γκάμπριελ. Από το 379 μετά Χριστόν μέχρι σήμερα διδάσκεται η αραμαϊκή γλώσσα. Η ασσυριακή δηλαδή. Εκεί ήθελε να το κάνει τουρκικό μουσείο ο Ερντογάν. Και ευτυχώς προλάβαμε με παρεμβάσεις και των Ελλήνων ευρωβουλευτών και σώθηκε γιατί υπάρχηκε στη UNICEF. Και το σώσαμε εκεί. Εντάχθηκε εκεί στην UNESCO και το σώσαμε.
Αυτό θα γινόταν τουρκικό μουσείο και από εκεί θα κάνανε τα χιλιαμύρια. Παλεύουμε. Δεν το έχουμε ξεχάσει. Διάφορα προγράμματα, έλεγα λίγο πριν, πανόρθωσης του Ιράκ, δώσανε και κάποια σπίτια, οι οποίοι πήγανε και τα φτιάξανε. Ασσυρίων επεστράφησαν. Γυρίσανε πολλοί στο Ιράκ και πηγαίνουν τώρα πλέον ως επισκέπτες. Άλλοι γυρίσανε γιατί βρήκανε και δουλειές εκεί. Σιγά σιγά. Είναι δύσκολο, θα πρέπει να περάσουν πολλά χρόνια για να πάμε στον όγκο των 3 εκατομμυρίων περίπου. Αλλά σιγά σιγά επιτρέπεται. Το δύσκολο για μας ξέρετε ποιο είναι. Για μας το κέντρο μας είναι σήμερα, η Νινεβή είναι περιφέρεια, πώς λέμε περιφέρεια Αττικής. Και η Μοσούλη είναι ο Δήμος Αθηναίων ο αντίστοιχος. Είναι η πρωτεύουσα της περιφέρειας Αττικής. Εκεί λοιπόν τι γίνεται? Κακό για μας, καλό για όλη την ανθρωπότητα και για αυτούς που εκμεταλλεύονται τις πετρελαιοπηγές. Είπα λίγο πριν, το ποιοτικότερο και καλύτερο πετρέλαιο με τη φτηνότερη εξόρυξη είναι στη Μοσούλη. Εκεί είναι τα χωριά του παππού μου. Πώς να πάμε εμείς εκεί αφού ελέγχονται? Σήμερα τα δώσανε στους Κούρδους, αύριο μπορεί να τα δώσουν σε κάποιους άλλους. Οι Κούρδοι κομπάζουν ότι είναι δικά τους σήμερα. Τραγική ηρωνία όμως, έτσι. Αυτοί οι οποίοι σας γενοκτόνησαν, αυτοί οι οποίοι σας γενοκτόνησαν όμως, είναι στη συνέχεια... οι ιδιοκτήτες αυτά πήραν. Σήμερα, νωρίτερα υπέστησαν και αυτοί τα ίδια τα οποία επιφύλαξαν σε εσάς. Αυτό ήθελα να σας πω, ότι εγώ υποκλίνομαι στους αγώνες τους. Εκεί έμπρακτα έχουμε ενταχθεί στους αγώνες που κάνανε για να επιβιώσουν, που ήταν κατά των Τούρκων και όλα αυτά που έχουν υποστεί. Υποκλίνομαι στον αγώνα. Αλλά εάν θέλεις να έχει ρίζες στο κράτος το οποίο στείνεις, δεν θα το στήσεις στην περιοχή και στον κορμό και στο δέντρο και στις ρίζες ενός άλλου έθνους, ενός άλλου λαού που έχει τέτοια τεράστια ιστορία. Δεν μπορείς να λες ότι αυτά είναι δικά σου από τη στιγμή που την ίδια ώρα κάθε μέρα πάνω από 120.000 κόσμος, όπως είπα πριν, κάθε μέρα 365 μέρες τον χρόνο σε 5 μουσεία μόνο του κόσμου διαβάζουν, μελετούν και βλέπουν τα κοιμήλια αυτού του πολιτισμού, αυτά τα μνημεία τα οποία μιλάνε από μόνα τους, και να λες ότι είναι κουρδικά, εδώ είναι κουρδικά εδάφη. Δεν αποδεικνύεται όταν η ίδια ιστορία μιλά για 4.500-5.000 χρόνια ζωής αυτού του πολιτισμού. Μάλιστα. Εκεί κάποια στιγμή η ίδια ιστορία θα σε αποβάλει. Δεν θα το αντέξεις. Ας βρεθεί ένας τρόπος. Χωράμε, δεν είμαστε τόσοι πολλοί που δεν χωράμε. Χωράμε. Ας βρεθεί ένας τρόπος να εγκατασταθούν οι Ασσύριοι στην Νινεβή και στη Μοσούλη, που είναι και η πηγή τους, είναι η έδρα τους, και μετά στα περίχωρα και σε άλλους χώρους μπορούν να εγκατασταθούν. Χωράνε και οι Κούρδοι. Εκεί που τους ανήκει και εκεί που τους ορίζει η ιστορία τους. Αυτό σίγουρα το και σκέφτεστε. Για να μην παρεξηγηθώ, επαναλαμβάνω, υποκλίνομαι στους αγώνες τους. Λοιπόν, και για ό,τι έχουν πετύχει. Θέλω όμως στο σημείο αυτό να βάλουμε ως παράμετρο για το σήμερα και το εγγύς μέλλον και την χώρα η οποία από το 1884 σταθερά σας γενοκτονεί και η οποία είναι παρούσα εκεί, έχει απαιτήσεις, έχει σχέδια, έχει επιδιώξεις το ίδιο γενοκτονικές με το χθες. Σας ακούω. Αυτή η χώρα... Μιλάμε για την Τουρκία, έτσι. Δεν μιλάμε σε τρίτο πρόσωπο, για την Τουρκία, στα ίσια το λέμε. Ναι, αποφεύγω να πω το όνομα Τούρκος. Όχι, να μην αποφεύγετε, για ποιο λόγο. Όχι, δεν το φοβάμαι, απλώς να πω την ουσία δεν λέγεται από στον αέρα. Εντάξει, δεν είναι. Αυτή τη στιγμή θα σας δώσω ένα στοιχείο μόνο. Πάνω από 20.000 με 25.000 υπάρχουν Ασσύριοι στην Κωνσταντινούπολη, στο κέντρο. Έχουμε ασσυριακές εκκλησίες, όπως έλεγα πριν για τη μονή του Μαρ Γκάμπριελ. Αγωνιζόμαστε, υπάρχουν κυνηγημένοι, διωγμένοι, όπως ο βουλευτής, ο Ασσύριος, έκανε αυτή την περιβόητη ερώτηση. Και εκεί τους άφησε άφωνους και λέει, περιμένω ακόμα να μου απαντήσετε. Για όλα αυτά που έχουμε υποστεί.
εναντίον τους είμαστε. Γι' αυτό είπα λίγο πριν, υποκλίνομαι στον αγώνα που κάνουν οι Κούρδοι κατά των Τούρκων και υπερασπίζονται τα συμφέροντά τους. Αλλά όχι εις βάρος ενός άλλου λαού που έχει γενοκτονηθεί από τον Τούρκο που εσένα σήμερα σε πολεμά. Γιατί τα συμφέροντά τους έχουν όγκο. Είναι πάνω από 45 εκατομμύρια στην περιοχή. Είναι 27 εκατομμύρια περισσότεροι, ίσως λιγότεροι δεν νομίζω, αναγνωρισμένοι Κούρδοι στην Τουρκία. Μάλιστα. Περισσότεροι αυτών είναι με το καθεστώς, γιατί έχουν ενταχθεί, γιατί έχουν προωθηθεί, γιατί έχουν προβληθεί, γιατί έχουν... Με πρώτο σήμερα, στο παρελθόν υπήρχαν κι άλλοι, τον Υπουργό των Εξωτερικών, τον πρώην Αρχιπράκτορα, τον Χακάν Φιντάν, ο οποίος είναι κουρδικής καταγωγής, άσχετα αν δεν προτάσετε αυτό από κάποιους που θα έπρεπε. Αυτό, όχι βέβαια, όσοι ξέρουν την ιστορία. Θέλω να πω λοιπόν ότι όλα αυτά συμβαίνουν, αλλά και εμείς αγωνιζόμαστε και θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε. Ξέρουμε ποιος είναι ο αντίπαλος μας, ξέρουμε πολύ καλά ποιος μας έχει γενοκτονήσει, ξέρουμε από ποιους κυνηγιόμαστε. Και αυτό το αναγνωρίζουμε, δεν τον εμπερδεύουμε και αναγνωρίζουμε σε όλους, έρχονται και μας έχουν αναγνωρίσει τη γενοκτονία μας και μας συμπαραστέκονται στους αγώνες μας, γιατί σε διάφορα φόρουμ, σε διάφορα φόρα κινόμαστε κοινωνοί και έρχονται και μας αγκαλιάζουν άνθρωποι, προσωπικότητες τις οποίες δεν τους γνωρίζουμε. Δεν τους γνωρίζουμε. Απλώς μας γνωρίζουν αυτοί από το παρελθόν, από την ιστορία μας και από το ό,τι έχουμε κάνει όλο αυτό τον καιρό. Είστε ζωντανή, πολύ δυναμική συνιστόσα μιας συλλογικής προσπάθειας η οποία επιμένει να μην ξεχνά. Μαζί με τους αδελφούς Πόντιους, το οφείλουμε αυτό στις γενιές που γενοκτονήθηκαν, γιατί από ό,τι ακούτε είμαστε ο μοναδικός λαός γενοκτονημένος που ξεκίνησε από τότε που σας είπα, το 1884, και συνεχίζουμε και γενοκτονούμεθα μέχρι σήμερα. Ναι. Και γι' αυτό ανέφερα τις δεκαετίες 30, 18 που ξεκίνησε, που κορυφώθηκε το 1970, 80, 90, 2000, 2010. Σωστά. Και συνεχίζουν μέχρι και σήμερα. Ξέρετε αγαπητέ μου κύριε Χούπη, προσέξτε, σήμερα που λέει ότι γίνονται σφαγές στη Συρία και το λέει αόριστα χριστιανοί, εκεί είναι οι χριστιανοί Ασσύριοι. Δεν είναι κάποιοι, έχουν εθνική ταυτότητα. Εδώ να αναφέρω και ένα στοιχείο. Στο μουσουλμανικό κόσμο η λέξη εθνότητα δεν υπάρχει, η λέξη έθνος δεν υπάρχει. Όλοι είμαστε μουσουλμάνοι, όλοι είμαστε το ίδιο. Και αυτό είναι κάτι που μας πολεμά και μας. Δηλαδή παλεύουμε και γι' αυτό εμείς. Να αποδείξουμε ότι είμαστε χριστιανοί και είμαστε και Ασσύριοι στην εθνότητα. Ήταν λίγο δύσκολο αυτό να το πετύχει. Δηλαδή το ελληνοορθόδοξος που περνάει εύκολα σε όλο τον κόσμο, δεν μπορούμε να το περάσουμε εμείς ασσυροορθόδοξους, γιατί θεωρούνται ότι δεν υπάρχουμε. Παλεύουμε και για αυτό το στοιχείο. Μάλιστα. Μέσα στο μουσουλμανικό κόσμο. Καταλάβατε. Απολύτως. Θέλω στο λίγο χρόνο που έχουμε στη διάθεσή μας, 3-4 λεπτά, να σταθούμε με την δική σας τοποθέτηση σε αυτό το οποίο είναι ο δρόμος του χρέους, όπως τον αντιλαμβάνεστε εσείς. Όχι μονάχα για το ασσυριακό στοιχείο, αλλά για όλους τους γενοκτονημένους λαούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και όχι μόνον, και στη συνέχεια και πριν από αυτήν, το χρέος και πώς ακριβώς βλέπετε εσείς προσωπικά αυτήν την από κοινού προσπάθεια στην οποία πρέπει να αποδηθούμε όλοι οι απόγονοι των γενοκτονημένων λαών στην πρώην Οθωμανική Αυτοκρατορία, ούτως ώστε να υπάρξει το αποτέλεσμα που είπαμε νωρίτερα. Ουδής να μπει στη διαδικασία να ακολουθήσει τις οδηγίες των Γερμανών, όπως
έγινε με την πρώτη και δεύτερη γενοκτονία των Ασσυρίων από τα 1884 και μετά, και κυρίως να υπάρξει η δημόσια συγγνώμη, την οποία την οφείλουν και την οποία βλέπετε ότι αποφεύγουν όλοι αυτοί. Θα είδατε πρόσφατα, προχτές, ο ίδιος ο πρόεδρος της Αμερικής, ο προηγούμενος, είχε πει τη λέξη γενοκτονία. Στη δήλωσή του τώρα, για να αποφύγει τη λέξη γενοκτονία, έκανε αναφορά και το ονόμασε όπως το ονομάζουν οι Αρμένοι εκεί. Μίλησε δηλαδή σαν Αρμένιος, που αυτό μειώνει το μέγεθος της γενοκτονίας. Και εκεί δείχνει το τι γίνεται, ότι πρέπει μια χώρα που εθνικό της σύμβολο έχει τη γενοκτονία σαν την Αρμενία, αυτό μας δείχνει ότι πρέπει να είμαστε σε διαρκή εγρήγορση. Δεν πρέπει να επαναπαυόμαστε. Τώρα τι έχει κάνει η ασσυριακή κοινότητα και στην Ελλάδα και γενικά σε όλο τον κόσμο? Προσπαθεί να φέρει στην επιφάνεια, έχουμε φτιάξει και ένα βιβλίο που μεταφράσαμε από τα David Count, του αυτού του μεγάλου συγγραφέα. Να μην περιμένω να ρωτήσω. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι εμείς προσπαθήσαμε να προβάλλουμε αυτό το γεγονός μέσα από την έκδοση αυτού του βιβλίου. Αυτό το βιβλίο έχει μεταφραστεί στα ελληνικά και συνεχίζουμε. Θα κάνουμε την παρουσίασή του. Τον πρόλογο τον έχει κάνει ο Ιωάννης Μάζης, ο οποίος μας τιμά, είναι και από τα επίτιμα μέλη του συλλόγου μας. Εμείς προσπαθούμε, φέρνοντας στις εκδηλώσεις μας κεντρικούς ομιλητές, πανεπιστημιακούς δασκάλους. Θα σας ανεφέρω ορισμένους από αυτούς, είναι στη ζωή, άλλοι δεν είναι. Πρώτος ήταν ο νεοαείμνηστος Νεοκλής Αρής. Όσοι γνωρίζουν για την ιστορία. Αυτός ο Γίγας, αυτός ο Μέγας Εθνάρχης. Ο δεύτερος ήταν ο Βασίλης ο Φίλιας, ο Πρίτανης της Πατίου. Ο Μιχάλης ο Χαραλαμπίδης, ο άλλος Εθνάρχης του Πόντου, ο οποίος τον χάσαμε πριν από λίγους μήνες. Ο άλλος ο Γιαλουρίδης, ο Χρυσόδουλος ο Γιαλουρίδης. Ο άλλος ο Νίκος ο Ζούνογλου, ο καθηγητής Κωνσταντινοπολίτης. Και ο πρόεδρος Κωνσταντινοπολιτών. Ο Γιάννης ο Μάζης, ο οποίος έχει αναφερθεί πολλάκις και έχει μελετήσει και έχει και προλογίσει το βιβλίο. Ο Δημήτρης ο Μόσχος, ο οποίος έχει αναφερθεί για την ιστορία της Ασσυριακής Εκκλησίας, καθηγητής Πανεπιστημίου στη Θεολογία, στο ΕΚΠΑ. Ο Στράτος ο Θεοδοσίου, καθηγητής και πρόεδρος χημικών, καθηγητής του Πανεπιστημίου της Αθήνας και πρόεδρος χημικών, είχε διατελέσει και στη διοίκηση στο Ευγενίδιο Ίδρυμα. Οπότε και άλλους τόσους πολλούς που τώρα δεν τους έχω. Ο Νίκος ο Λιγερός, ο Σταύρος ο Λιγερός, που δεν τους έχω τώρα. Ο Σάββας ο Καλιντερίδης, ο μεγάλος αναλυτής, στρατιωτικός αναλυτής. Αυτοί ήταν λοιπόν όλοι ένα μέρος πάντα στις εκδηλώσεις μας που αναφερθήκαν για τον πολιτισμό των Ασσυρίων, προβάλλοντας την επιστήμη την οποία εκπροσωπούσε ο καθένας. Και εκεί δείχνουμε το μεγαλείο αυτής της φυλής και αυτού του λαού που πρέπει να διατηρηθεί. Αυτό είναι ένα κίνητρο. Λέω λοιπόν ότι όπως έχουν οι Έλληνες τον Παρθενώνα, το Μαραθώνα, τη Σαλαμίνα, το Μέγα Αλέξανδρο, τους Φιλίππους και όλα αυτά τα μνημεία, όπως έχουν το Σοκράτη, τον Πλάτωνα, ο οποίος είχε επισκεφθεί και την Ασσυρία. Όλα αυτά θα είναι, τα παρομοιάζω με τα κοιμήλια και με τα μνημεία του ασσυριακού λαού και του ασσυριακού πολιτισμού που βρίσκονται στα μουσεία όλου του κόσμου. Αυτά θα είναι το κίνητρο για να μην εγκαταλείψουμε εμείς τον αγώνα. Ο αγώνας συνεχίζεται και συνεχίζεται και πάντα
τον μεταφέρουμε και τον μεταλαμπαδεύουμε στην επόμενη γενιά. Αυτή τη στιγμή οι Ασσύριοι στην Ελλάδα έχουμε την 5η γενιά μας, που προσπαθούμε να τους μάθουμε ασσυριακά με ένα σχολείο που διατηρούμε με ίδιες δυνάμεις, την αραμαϊκή γλώσσα του Χριστού, προβάλλοντας τον πολιτισμό, κάνοντας λειτουργίες όπως σας είπα λίγο πριν, αφού έχει αναγνωριστεί η Ασσυριακή Εκκλησία, στα αραμαϊκά. Λοιπόν, θέλω να σας συγχαρώ, να σας ευχαριστήσω θερμά για τη συνομιλία που είχαμε και να δηλώσω ότι από τούτο το βήμα όλες σας οι δραστηριότητες θα βρίσκουν την προβολή που απαιτείται για να συνεχίσετε τον αγώνα σας με επιτυχία. Θερμές ευχαριστίες αγαπητέ μου κύριε Κυριάκο Μπατσάρα, κύριε Πρόεδρε των Ασσυρίων που ζουν στην Ελλάδα. Καλή δύναμη. Δικιά μας η τιμή και οι ευχαριστίες, και δεν λησμονούμε την αγκαλιά που έχουμε δεχτεί από όλο τον ελληνισμό. Να είστε και καλά. του Πόντου και της Μικράς Ασίας. Στο σημείο αυτή αυτό, η αγκαλιά μας δίνει δύναμη για να συνεχίσουμε. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι, ακροάτριες και ακροατές στην Ελλάδα, στην Κύπρο, σε όλο τον κόσμο, ο κύριος Παναγιώτης Ιατρίδης που ρύθμισε τον ήχο και ο Θανάσης Χούπης που ήταν στο μικρόφωνο της εκπομπής Έλληνες Παντού, σας στέλνουμε τον πιο θερμό χαιρετισμό μας. Γεια σας!